και ψάχνει γρήγορα να βρει τον Σεμέδο. Και τον βρήκε, βγήκε ο Νέγκρι στα όρια της περιοχής του. Επιμένει ο Σεμέδο. Κέρδισε την μπάλα και ψάχνει στήριγμα. Του το δίνει ο Μαρντάκοβιτς στην περιοχή. Κάνει το σουτ. Ο Νέγκρι όμως ήταν εκτός, έδιωξε κόρνερ. Εκτελεί και ψάχνοντας τον Σεμέδο. Τον βρήκε με τον Χόφλαντ. Πέρασε ο Σεμέδο, μπήκε στην περιοχή στο έδαφος και έχουμε πέναλτι για τον Απόλλωνα. Παίρνει φορά, εκτελεί ο Μαρντάκοβιτς και ανοίγει το σκορ για τον Απόλλωνα στο 35. 10 λεπτά πριν το φινάλε. Τέλεσε, δεν βγήκε ο Σβαλόφσκι. Μπάλα δεν απομακρύνεται. Ο Χόφλαντ επαναφέρει στην περιοχή. Ο Σένκελ κεφαλιά του ισοφαρίζει. 1-1 για την ΑΕΚ στο 48 με τον Σένκελ. Γύρισε ο Δημητρίου, δοκίμασε το πόδι του. Καλό το σουτ στο δοκάρι, στη συμβολή των δοκαριών και έξω. Και δύο Δημητρίου που γεμίζει και πάλι για το κεφάλι του Σένκελ. Πέρασε η μπάλα, έκοψε ο Μόρις. Τώρα η μπάλα εκτός και έχουμε πέναλτι. Πέναλτι για την ΑΕΚ. Φεύγει ο Φαντάικ, εκτελεί. Μπάλα στα δίχτυα για την ΑΕΚ, 2-1. Ανατρέπει εις βάρος της δεδομένα η ομάδα της Λάρνακας. Με τον Λόπες. Πέρασε ο Κίνγκσλεϊ από πλάγια, έκανε το γύρισμα σε θέση βολής ο Πρίσο. Στην γραμμή σωτήρια σώζει ο Γκονζάλες, έχω την εντύπωση.